Ο Τρίας. Είσαι και κανένα παιδάκια. Θα κάτσετε στην άκρη, ένας και ένας, και θα έρχεστε να αποσαρτήσουμε τα δώρα σας. Τέλεια. Ένας είπαμε Νάσια, μετά Ένας. να, τώρα δείχνει το τουρίστικα τα παιδάκια. Εδώ, παιδιά. Εδώ οι υπόλοιποι, Αγγέλα, είσαι ο ένας πίσω από τον άλλο. Ο ένας πίσω από τον άλλο. Είναι η μέρα των δώρων σήμερα. Πολλά δώρα σήμερα. Τέλειο. Δεν ήξερα για αυτό το σχολείο. Μπράβο, σιλοπονέο. Ο Άγιος Βασίλης, μάθατε είναι πολύ καλά τα παιδιά. Μπήκε και χώρα εδώ πίσω και πάρκαρε και μπήκε μέσα. Το έβαλες. Μπράβο, αλλά πούμε και ένα ευχαριστώ. Κάθεσε κάτω. Κάθεσε κάτω. Παιδιά, έχεις το γιατί για το δέντρο μας. Είναι κάποια παιδάκια. Σαν δέντρο. Και εμένα είναι δέντρο. Ιδιαίτερα αυτό το βρούμε για εσάς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Το παιδάκι δηλαδή, Άγιο Βασίλη. Πάρα πολύ. Μόνο και μόνο που ακούγεται τα μικρά. Άμα είσαστε καλά παιδιά, θα έρθω και στο σπίτι σας. Και θα σας φέρω δώρα. Που επιστρέφουμε. Και στον δρόμο, γιατί είστε όρθιοι πάλι. Κάτω όλοι τώρα. Καλά,